ψυχή μου τον Κύριον, ευλογητός η Κύριε. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, και πάντα θα εντός μου το όνομα το Αγίον αυτού. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, και μη επιλαχθάνω πάσα στάς ανταποδόσεις αυτού. Τον ευηλατεύοντα πάσα στάς ανομία σου, τον ιόμενον πάσα στάς νόσους σου. Τον λυτρούμενον εκθοράς τη ζωή σου, τον στεφανούντα σε ενελέη και εκτιρμής. Τον επιβλώνα εναγαθείς την επιθυμία σου, αναγεννηθήσετε όσα ετού είναι ό,τι σου. Υιόν ελεημοσύνας ο Κύριος, και κρίμα πάση της αδικουμένης. Εγνώρισε τας οδούς αυτού το Μωυσή, της Ισραήλ τα θελήματα αυτού. Ικτήρων και ελεήμων ο Κύριος, μακρόθυμος και πολυέλεος, που της τέλος ογιστήσετε, ουδέ εις τον αιώνα μηνύ. Κατά τας ανομίας ημών επίσεν ημί, ουδέ κατά τας αμαρτίας ημών ανταπέδωκεν ημί. Όλοι κατά το ύψος του ουρανού από τη γης, εκρατέωσε Κύριος το έλεος αυτού, επί τους φοβουμένους αυτών. Καθώς απέχουσι ανατολέα βοδισμόν, εμάκρυνε τα θυμώντας ανομίας ημών. Καθώς οι κτήροι πατήριους, οκτήρισε Κύριος τους φοβουμένους αυτών, ότι αυτός έγνωτο πνεύμα ημών, εν πίστη ότι κούσες με. Άνθρωπος, όσοι χόρτωσε ημέρε αυτού, όσοι άρθος του αγρού, ούτως εξανθήσει, ότι πνεύμα διήλθεν αυτό και ουκ υπάρξει, και ουκ επιγνώσετε έτη των τόπων αυτού. Το δε έλεος του Κυρίου από του αιώνος, και έως του αιώνος επί τους φοβουμένους αυτών. Και η δικαιοσύνη αυτού επί ίσιον, της φυλάσσουσι την διαθήκην αυτού, και μεμνημένης των εντολών αυτού του πείσε αυτάς. Κύριος, εν το ουρανό ετοίμασε τον θρόνον αυτού, και η βασιλεία αυτού πάντων δεσπόζει. Ευλογείτε τον Κύριον πάντες οι αγγέλοι αυτού, δυνατείς οι ποιούντες των λόγων αυτού, του ακούσε της φωνής των λόγων αυτού. Ευλογείτε τον Κύριον πασέ δυνάμεις αυτού, λειτουργεί αυτού οι ποιούντες στο θέλημα αυτού. Ευλογείτε τον Κύριον πάντα τα έργα αυτού, εν μαγνητόβο της δεσποτείας αυτού.